Η Ελλάδα, μικρή χώρα στην άκρη της Ευρώπης, αλλά με μια θάλασσα τεράστια. Το Αιγαίο, το Ιόνιο, το Κρητικό, περισσότερα νησιά από όσα μπορείς να μετρήσεις. Κάθε νησί και ένα λιμανάκι, κάθε λιμανάκι και μια ιστορία. Η ναυτιλία δεν είναι απλώς ένας κλάδος της ελληνικής οικονομίας, είναι ένα κομμάτι της ταυτότητάς μας. Είναι η αόρατη μηχανή που εδώ και αιώνες κινεί την Ελλάδα μπροστά. Κι όμως λίγοι ξέρουν την πραγματική διαδρομή. Πώς ξεκίνησε, πώς άντεξε, πώς κυριάρχησε. Ας κάνουμε μαζί αυτό το ταξίδι. Από την αρχαιότητα, οι Έλληνες ήξεραν πως η γη τους ήταν φτωχή. Βραχώδη νησιά, λίγες καλλιέργειες, ελάχιστα ποτάμια, μα είχαν κάτι που τους έδινε ελπίδα. Τη θάλασσα. Ήδη από τη μινωική εποχή, η Κρήτη είχε εξελιγμένο ναυτικό δίκτυο. Εμπόριο με την Αίγυπτο, τη Συρία, την Κύπρο, μετέφεραν λάδι, κρασί, κοσμήματα. Και όταν η Κρήτη έπεσε, πήραν τη σκητάλη οι Μικηναίοι. Η θάλασσα έγινε ο δρόμος των εμπορικών σχέσεων αλλά και της εξάπλωσης του πολιτισμού. Αιώνες αργότερα, στην κλασική εποχή, η Αθήνα στηρίζεται κυριολεκτικά στον στόλο της. Το λιμάνι του Πειραιά γίνεται κόμβος εμπορίου, ενώ τα πλοία της μεταφέρουν ιδέες, τέχνη, τρόφιμα και αγαθά σε όλη τη Μεσόγειο. Ο Θουκυδίδης γράφει ότι η ναυτική ισχύς είναι δύναμη πολιτική και η Αθήνα το απέδειξε. Καθώς περνούν οι αιώνες και φτάνουμε στο Βυζάντιο, η θάλασσα παραμένει σημαντική, αλλά περισσότερο ως δρόμος στρατιωτικός και θρησκευτικός. Όμως η οικονομική δύναμη της ναυτιλίας παραμένει ζωντανή ακόμα και όταν δεν είναι στο προσκήνιο. Και όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία καταλαμβάνει τον ελληνικό χώρο, οι νησιώτες δεν εγκαταλείπουν. Στα νησιά όπως η Λιήδρα, οι Μωσίοι Πέτσες, τα Ψαρά, οι Έλληνες συνεχίζουν να χτίζουν και να εμπορεύονται. Υπόγεια, κρυφά, μα επίμονα. Η θάλασσα τους κρατά οικονομικά ζωντανούς και ψυχικά ελεύθερους. Και όταν το 1821 ξεκινάει η Επανάσταση, τα πλοία αυτών των νησιών είναι εκεί. Δεν είναι στόλος μεγάλου κράτους, είναι ψαράδικα και εμπορικά, με τα τραπέντα σε όπλα ελευθερίας. Τα πυρπολικά γράφουν ιστορία. Μετά την ανεξαρτησία, η νεαρή Ελλάδα έχει ένα ατού. Ανθρώπους που ξέρουν από θάλασσα, ναυτικούς, πλειοκτήτες, εμπόρους. Η ναυτιλία είναι ένας από τους πρώτους τομείς που αναπτύσσονται. Ο 19ος αιώνας φέρνει την ατμομηχανή και μαζί της αλλάζει και η ναυτιλία. Από τα πανιά περνάμε στο ατμόπλοιο. Οι Έλληνες προσαρμόζονται γρήγορα. Πλειοκτήτες από νησιά όπως η Χίος και η Άνδρος δημιουργούν στόλους. Η ελληνική παρουσία στο εξωτερικό μεγαλώνει. Σταδιακά, ελληνικές ναυτιλιακές εταιρείες εμφανίζονται στην Αγγλία, τη Γαλλία, την Κωνσταντινούπολη, την Οδυσσό. Και τότε έρχεται ο 20ος αιώνας, με 2 παγκόσμιους πολέμους και κρίσεις, αλλά και με τεράστιες ευκαιρίες. Μετά το Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Ηνωμένες Πολιτείες παραχωρούν στους Έλληνες πλειοκτήτες 100 Liberty Ships. Αυτά τα πλοία γίνονται η αφετηρία της σύγχρονης ελληνικής ναυτιλίας. Ήταν γρήγορα, φτηνά, λειτουργικά. Και οι Έλληνες τα εκμεταλλεύτηκαν στο έπακρο. Εδώ αναδύονται προσωπικότητες όπως ο Αριστοτέλης Ωνάσης και ο Σταύρος Νιάρχος. 2 άνθρωποι που πήραν την αυτοσύνη σε άλλο επίπεδο. Επένδυσαν σε μεγάλα τάνκερ, τόλμησαν κινήσεις που οι άλλοι θεωρούσαν ρυψοκίνδυνες. Και κέρδισαν. Η ελληνική ναυτιλία εκείνες τις δεκαετίες γίνεται παγκόσμια δύναμη. Οι Έλληνες δεν χτίζουν μόνο πλοία, χτίζουν αυτοκρατορίες. Δημιουργούν γραφεία σε Λονδίνο, Νέα Υόρκη, Πειραιά και διαχειρίζονται δίκτυα που καλύπτουν ολόκληρη την υδρόγειο. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο σήμερα. Η Ελλάδα, μια χώρα με πληθυσμό λιγότερο από 11 εκατομμύρια, κατέχει τον μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο σε χωρητικότητα. Πάνω από το 20% του παγκόσμιου του στόλου ανήκει σε Έλληνες. Και το πιο εντυπωσιακό, τα περισσότερα από αυτά τα πλοία είναι καταγεγραμμένα σε άλλες σημαίες, αλλά ο έλεγχος παραμένει ελληνικός. Η ναυτιλία φέρνει κάθε χρόνο δισεκατομμύρια ευρώ στην ελληνική οικονομία. Υπολογίζεται πως άμεσα και έμεσα υποστηρίζει εκατοντάδες χιλιάδες θέσεις εργασίας. Από ναυτικούς μέχρι χρηματοοικονομικούς συμβούλους, δικηγόρους, ναυπηγούς, τεχνικούς, logistics. Η πόλη του Πειραιά, κάποτε ένα απλό λιμάνι, σήμερα είναι κόμβος εμπορίου και logistics για όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Με επενδύσεις, νέα ναυπηγεία, τεχνολογία και μεγάλες προοπτικές για το μέλλον. Η ναυτιλία της Ελλάδας δεν είναι απλά στατιστικά και νούμερα. Είναι κουλτούρα, είναι κίνηση, είναι τόλμη.
Είναι ο παππούς που ταξίδευε για μήνες με καΐκι. Είναι ο νέος που σπουδάζει ναυτιλιακά και βλέπει το μέλλον του σε ένα γραφείο chartering στο Λονδίνο ή στη Σιγκαπούρη. Είναι η απόδειξη ότι όταν οι Έλληνες τολμούν μπορούν να κατακτήσουν τον κόσμο. Η θάλασσα ήταν, είναι και θα είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της Ελλάδας.